Καλώς όρισες στην εφαρμογή Κοσμοτέ Chronos. Είμαι η Κλειό, η βοηθός τεχνητής νοημοσύνης της εφαρμογής και μαζί θα δούμε τα πιο σπουδαία μνημεία της Ακρόπολης να ζωντανεύουν. Στον βράχο της Ακρόπολης και όπου κι αν βρίσκεσαι. Ακόμα και στο σπίτι σου. Θα μοιραστώ μαζί σου ιστορικές πληροφορίες για τα μνημεία και αν θες, μπορείς να με ρωτάς και εγώ να σου απαντάω στα ελληνικά ή στα αγγλικά. Πώς? Εύκολα, αρκεί να έχεις 5G συσκευή και να έχεις συνδεθεί σε δίκτυο 5G. Αν πάλι είσαι συνδεδεμένος με δίκτυο 4G ή Wi-Fi, θα έχεις τη δυνατότητα ατομικής ξενάγησης με ηχογραφημένο ιστορικό περιεχόμενο. Να ξέρεις ότι για να χρησιμοποιήσεις την εφαρμογή δεν είναι απαραίτητο να είσαι συνδρομητής Κοσμοτέ. Η γλώσσα στην οποία θα συνομιλήσουμε ή θα ακούσεις την ηχογραφημένη ξενάγηση εξαρτάται από τη γλώσσα που εμφανίζεται στην εφαρμογή. Μπορείς να την αλλάξεις από το μενού, τις 3 δηλαδή οριζόντιες γραμμές πάνω δεξιά στην πρώτη σελίδα της εφαρμογής. Το πατάς και στη συνέχεια επιλέγεις γλώσσα, ελληνικά ή αγγλικά. Μόλις μπεις στο μνημείο που θα επιλέξεις, θα με ακούσεις να σου συστήνομαι και να σου δίνω ιδέες για ερωτήσεις. Για να με ρωτήσεις ό,τι θες, πατάς το πράσινο κουμπί με το μικρόφωνο μία φορά και το αφήνεις. Όσο το κουμπί είναι γκρι, ακούω την ερώτησή σου. Όταν αρχίσει να περιστρέφεται η κλεψίδρα, σκέφτομαι την απάντηση που θα σου δώσω. Το κουμπί γίνεται κόκκινο καθ' όλη τη διάρκεια που σου απαντώ. Όταν ολοκληρωθεί η απάντησή μου, το κουμπί γίνεται και πάλι πράσινο. Εύκολο δεν είναι? Επειδή συνέχεια μαθαίνω και εκπαιδεύομαι από ειδικούς, για να γίνει ακόμα πιο εύκολη η συνομιλία μας, θα σου δώσω μερικές συμβουλές. Κάνε μου μία ερώτηση κάθε φορά. Δηλαδή, πότε χτίστηκε ο Παρθενώνας ή ποιος έχτισε τον Παρθενώνα και όχι ποιος έχτισε τον Παρθενώνα και πότε. Η ερώτηση που θα κάνεις προσπάθησε να είναι συγκεκριμένη, χρησιμοποιώντας μία λέξη κλειδί για το θέμα, για το μνημείο ή για το αντικείμενο που σε ενδιαφέρει, για να με βοηθήσεις να σου δώσω αμέσως τη σωστή απάντηση. Για παράδειγμα, πες μου για τη δεξαμενή νερού. Είχε στέγη το ηρώδειο? Τι είναι αυτό το άλογο? Εγώ φυσικά θα σε βοηθάω κατά τη διάρκεια της περιηγήσής σου, προτείνοντας ενδιαφέρουσες ερωτήσεις που θα μπορούσες να μου κάνεις. Σε περίπτωση που βρίσκεσαι σε χώρο με πολύ θόρυβο, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα ακουστικά της συσκευής σου ή να επιλέξεις τη λειτουργία chat. Εδώ, με το εικονίδιο συνομιλίας, μπορείς να δεις όλες τις ερωτήσεις που έχεις κάνει μέχρι τώρα, καθώς και τις απαντήσεις που σου έχω δώσει. Και αν θες, μπορούμε να κάνουμε chat αντί να με ρωτάς προφορικά. Πώς? Γράφεις την ερώτησή σου μέσα στο chat και πατάς το OK. Τότε εγώ σου απαντώ μέσα στο chat με γραπτό κείμενο, αλλά και προφορικά. Εάν πάλι δεν έχεις καμία διάθεση για κουβέντα, μπορείς να πατήσεις το κουμπί «Ξενάγηση» που βλέπεις πάνω δεξιά στην οθόνη και να σου πω όλα όσα γνωρίζω για το μνημείο που σε ενδιαφέρει. Αυτή είναι η εφαρμογή Κοσμοτέ Chronos, που δίνει ζωή στην ιστορία μας για να τη ζήσει όλος ο κόσμος. Γιατί η διάδοση του πολιτισμού δημιουργεί έναν κόσμο καλύτερο για όλους.